Καλημέρα! Μετά το πρόγευμα πάμε να πάρουμε τις βιταμίνες μας. Είναι ειδικό συμπλήρωμα για τα μαλλιά, για αδυνάμωμα, για ανάπτυξη νέων τριχών. Αυτό το κουτάκι έχει 60 παστίλες μέσα, είναι και vegan. Είναι από 12 χρονών και πάνω, δικαιούνται να το παίρνουν. Είναι σε σχήμα unicorn. Να σας διαβάσω και τα κυρία συστατικά του. Είναι βιταμίνη C, ε, βιταμίνη Α, βιταμίνη Β6, Β12, βιοτίνη, ψευδάργυρος και σελήνιο. Και όπως είπαμε, είναι για ένα μήνα, έχει 60 παστίλες μέσα, 2 την ημέρα και συστήνεται να το πάρουμε για 4 μήνες. Εγώ το ξεκίνησα, έχει ένα μήνα περίπου. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Η υγεία και η ομορφιά ξεκινάει πάντα από μέσα μας. Γι' αυτό πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας.